Ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που είχε την καλοσύνη να έρθει, όπως και την κυρία Άννα Κοφμά και τον κύριο Ντουμπρά, με δικά τους έξοδα να συμβάλλουν στην διεξαγωγή της διημερίδας μας. Να τον παρακαλέσουμε να πάρει το λόγο, αλλά θα κάνω εγώ τη μετάφραση. Je dis que, encore une fois, on vous remercie d'avoir d'être venu parmi nous. Malgré les difficultés et de vos propres frais. Et après avoir fait la présentation, je lui demande de prendre la parole, mais je vais prononcer la traduction de son texte en grec directement. Et il va rajouter, il va compléter à la fin, au-delà du texte qui a été... Non, c'est pas la fin. Je vais le lire rapidement, autant que je change de titre. Ah oui, d'accord. Donc je ne dis pas la traduction, mais au fur et à mesure. Au fur et à mesure, sans problème. Αλλάζει, θα μιλήσει και θα μεταφράζω φράση προς φράση. Je suis particulièrement content ce soir de parler après Socrate de Livoiatsis. Είμαι ικανοποιημένος ότι έχουμε να μιλήσω αμέσως μετά τον κύριο Σοκράτη της Λιβογιατζή. Parce que quand il est question de la haine, il est très facile dans nos milieux en France d'en parler d'une façon très loin des critères habituels. Τι είναι σύνηθες για μας στην Γαλλία, όταν μιλάμε για αυτό το θέμα, να απομακρυνόμαστε πολύ από τα συνήθη λεγόμενα πάνω στο θέμα αυτό, αυτά που έχει ο κόσμος υπόψη. Et là, ce soir, j'ai l'impression, en parlant après lui, de faire le tome 2. Και σήμερα, το βράδυ, μιλώντας μετά τον κύριο Σοκράτη Λιβογιατζή, αισθάνομαι ότι έρχομαι να συμπληρώσω τον δεύτερο τόμο των λεγόμενων του σαν καθαρή συνέχεια. Je tiens à signaler également, c'est le résultat d'un travail mené en commun avec Anne-Marie Goffman. Και θα ήθελα να υπενθυμίσω ότι όλη αυτή η εργασία είναι προϊόν της συνεργασίας με την κυρία Anne-Marie Goffman. Je vous parlerai donc de la haine comme identité. Ξεκινώντας λοιπόν, αλλάζει τον τίτλο, θα βλέπετε εσείς στα σημειώματα που έχουμε του προγράμματος ως τίτλο του θέματος «Το μίσος χωρίς αντικείμενο» και το αλλάζει με την εξής έννοια, το μίσος ως ταυτότητα. Le réalisateur de cinéma Mathieu Kassovitz, en 1995, a nommé La haine un film qui lui avait été inspiré par un événement réel, une bavure policière illustrant bien à l'époque l'atmosphère des banlieues. Ο σκηνοθέτης Κάσοβιτς, Ματιό Κάσοβιτς, το 1995, ονόμασε έτσι ένα φιλμ που είχε εμπνευστεί από ένα πραγματικό γεγονός, μια αστυνομική υπόθεση που παρουσίαζε πολύ ωραία την ατμόσφαιρα των συνοικιών του Παρισιού, που ξέρετε ότι είναι οι πιο στερημένοι, δηλαδή είναι οι φτωχές συνοικίες ουσιαστικά. Le personnage central, Vince, permet au réalisateur de donner à la haine une image sortant des petits schémas sur les objets de la haine. Το κεντρικό πρόσωπο, ο Βίντς, επιτρέπει στον σκηνοθέτη να δώσει στο μίσος μια εικόνα που προκύπτει από μικρά σχήματα για τα αντικείμενα του μίσους. Vince est tout et ne est rien. Ο Βίντς μισεί τα πάντα και δεν μισεί τίποτα. Face au miroir, il s'exerce à la haine qui a pour lui un statut d'image. Απέναντι στον καθρέφτη ασκεί το μίσος σαν εικόνα δική του. Sa propre image lui suffit, ou l'un de ses amis,
sans qu'il ait besoin d'avoir recours à la présence de l'ennemi principal, la police. Η δική του εικόνα του αρκεί ή ενός από τους φίλους, χωρίς να έχει ανάγκη να καλέσει την αστυνομία μόλις εμφανιστεί ο εχθρός, δηλαδή η αστυνομία. La haine est son personnage, ça n'est pas un affect, au point qu'au moment de l'assouvir en tuant l'ennemi supposé, il recule avec horreur. Το μίσος είναι το πρόσωπό του, όχι συναίσθημα, σε βαθμό που τη στιγμή που το ικανοποιεί σκοτώνοντας τον εχθρό, υποχωρεί ο ίδιος μπροστά στη φρίκη. Je compte sur l'aide de ceux dans la salle qui ont vu ce film. Je compte sur l'aide de ceux dans la salle qui ont vu ce film. Βασίζομαι στην βοήθεια που θα δώσουν όσοι από τους παρόντες εδώ έχουν δει αυτό το φιλμ. Ce que ce film nous montre, c'est que ça n'est pas obligatoirement dans la littérature psychanalytique qu'on trouve ce qui se dit de plus précis sur la haine. Αυτό λοιπόν που θα παρουσιάσουμε δεν χρειάζεται η ψυχαναλυτική γραμματεία για να δείξει τι ακριβώς λέγεται για το μίσος. Dans Pulsion et Destin des pulsions, Freud écrit en 1915 « On ne peut pas dire qu'une pulsion est son objet ». Τούτη στο έργο του «Ορμές και τύχη των ορμών», ο Φρόιντ το 1915 γράφει «Δεν μπορεί να πει κανείς ότι μία ορμή μισεί το αντικείμενό της». Et il ajoute « Le moi est, exècre, persécute, avec des intentions destructrices, tous les objets qui deviennent pour lui indifféremment un obstacle à la satisfaction sexuelle et surtout à celle du besoin de conservation. » Το εγώ αποτελειώνει, εκτελεί, επιτίθεται με καταστροφικές διαθέσεις προς όλα τα αντικείμενα που γι' αυτόν γίνονται αδιακρίτως εμπόδιο στη σεξουαλική του ικανοποίηση ή στην ικανοποίηση της ανάγκης αυτοσυντήρησης. Et de conclure, on peut même affirmer que les prototypes véritables de la relation de haine ne sont pas issus de la vie sexuelle, mais de la lutte du moi pour sa conservation et son affirmation. Μπορεί μάλιστα κανείς να διαπιστώσει ότι τα αληθινά πρότυπα σχέσεων μίσους δεν προέρχονται από τη σεξουαλική ζωή, αλλά από τον αγώνα του εγώ για αυτοσυντήρηση και επιβεβαίωσή του. Cyrano de Bergerac, héros historique, décrit en 1897, soit 18 ans avant l'article de Freud par Edmond Rostand, est un adepte de la haine comme constitutive d'un moi profondément entaché de surmoi. Ο Σιρανό de Bergerac, ήρωας ιστορικός όπως τον περιγράφει ο Edmond Rostand το 1897, δηλαδή 18 χρόνια πριν το άρθρο του Φρόιντ που παραθέσαμε προηγουμένως, είναι λοιπόν θειασότης του μίσους, ενός μίσους που συγκροτεί ένα εγώ βαθιά κυλιδωμένο από το υπερεγώ. Déplaire est mon plaisir, j'aime qu'on me haïsse. Το να είμαι αντιπαθής, λέει λοιπόν στο κείμενό του ο Ροστάν, το λέει δηλαδή ο Σιρανό de Bergerac σύμφωνα με τη γραφή του Ροστάν. Oui, c'est Cyrano de Bergerac qui dit ça, pas moi. Είναι ο Σιρανό de Bergerac λοιπόν που λέει τις εξής φράσεις. Μου αρέσει να είμαι αντιπαθής, είναι η ειδονή μου. Μου αρέσει να με μισούν. Mon cher, si tu savais comme l'on marche mieux sous la pistoletade excitante des yeux. Pistoletade, Αγαπητέ μου, να ξέρεις πόσο πιο καλύτερα βαδίζει κανείς υπό τον διεγερτικό καταιγισμό των βλεμμάτων. Comme sur les pourpoints font d'amusantes taches le fiel des envieux et la bave des lâches. Avec l'explication. Να ξέρεις δηλαδή εδώ λέει πόσο διασκεδαστικές κοιλίδες κάνουν πάνω στο πανοφόρι σου του φθόνου η χολή και τα σάλια των δειλών. Vous,
la molle amitié dont vous vous entourez ressemble à ces grands cols d'Italie ajourés et flottants dans lesquels votre cou s'effémine. Σε εσάς η μαλακή φιλία με την οποία περιστοιχίζεστε μοιάζει με ιταλικό ασφυκτικό κολάρο, που θα έχετε δει και στους πίνακες του Del Greco, με πτυχές και δαντέλες που κάνει το λαιμό σας γυναικείο. C'est pas El Greco, c'est justement les cols d'Italie qui sont tout à fait différents des fraises. El Greco, c'est les fraises. Υπάρχει μια διαφορά. Όχι του El Greco που είπα, αλλά τα περιλέμια της Ιταλίας. Ben, je t'ai envoyé une image. Les cols d'Italie sont mous en dentelle. Mous. Τα Ιταλικά περιλέμια δεν είναι τόσο σκληρά και ίσια όπως στέκονται στους πίνακες του El Greco, αλλά είναι πιο μαλακά και δείχνουν σαν δαντέλες γύρω από το λαιμό. On y est plus à l'aise, de moins haute mine, car le front n'ayant pas de maintien ni de loi s'abandonne, à pencher dans tous les sens, mais moi, la haine, chaque jour, me tuyaute et m'apprête. Έτσι, με αυτό το κολάρο νιώθει κανείς πιο άνετα και με λιγότερο γόητρο, αφού το μέτωπό σας δεν στέκεται ψηλά ούτε με νόμο. Αφήνεται να γέρνει προς όλες τις κατευθύνσεις. Εμένα το μίσος κάθε μέρα με τσιτώνει και μου φέρνει κολάρισμα. La fraise, Κάνει κολαριστό. la fraise dont l'empoids, l'empesage, force à lever la tête. Η πλέξη του με τις πτυχές με πιέζει και με αναγκάζει να σηκώνω το κεφάλι. Car pareil en tout point à la fraise espagnole, la haine est un carcan, mais c'est une auréole. Γιατί σαν το ισπανικό κολάρο το μίσος μοιάζει με ατσάλινο περιλέμιο, αλλά είναι ένα φωτοστέφανο. Chaque ennemi de plus est un nouveau godron. Κάθε επιπλέον εχθρός είναι και από ένας νέος πλησές, Qui m'ajoute une gêne et m'ajoute un rayon, comme le soleil. που μου προσθέτει και μία επιπλέον ενόχληση και μία πτυχή στο λαιμό μου, αλλά και ένα φωτισμό, μία ακτίνα φωτός όπως ο ήλιος. En matière de haine, le 21e siècle est floride, largement autant que le 19e de Rostand ou le 20e de Kassovitz. Για το μίσος, ο 21ος αιώνας είναι γεμάτος, είναι ανθυρός. Σαφέστατα όσο και ο 19ος του Ροστάν. Ή ο 20ος της συνοικίας του Κάσοβιτς, της δεκαετίας του 90, που είναι το Il convient de remarquer au demeurant qu'en France, la banlieue de Kassovitz, celle des années 90, est un embryon des banlieues de 2015 au prétexte religieux près. Φαίνεται ότι ο 20ος αιώνας της συνοικίας του Κάσοβιτς μοιάζει με τις δεκαετίες του 90, φαίνεται προήμιο των συνοικιών του 2015, δηλαδή τώρα, με μια μικρή διαφορά ότι αποκτούν ένα θρησκευτικό πρόσημο σήμερα. Il est maintenant de notoriété publique que les djihadistes n'ont rien à faire de la religion, ignorent tout du Coran et n'en brandissent les emblèmes que comme des banderoles de haine. Και είναι θέμα πασίγνωστο στις μέρες μας ότι οι τζιχαντιστές δεν έχουν καμία σχέση με τη θρησκεία. Αγνοούν παντελώς το Κοράνι και δεν καραδένουν τα θρησκευτικά τους εμβλήματα παρά μόνο σαν λάβαρα μίσους. Ce que font les sunnites, c'est de haïr les chiites et réciproquement. Αυτό που κάνουν οι Σουνίτες είναι να μισούν τους Σιήτες και αντιστρόφως. Mais ça ne leur suffit pas, leur identité même
est celle de la haine. Αυτό όμως δεν τους αρκεί. Η ίδια η ταυτότητά τους είναι το μίσος. La haine de l'autre, des femmes, des enfants, mais aussi d'eux-mêmes. Το μίσος του άλλου, το μίσος των γυναικών, το μίσος των παιδιών και του εαυτού τους. Ces individus sans morale, sans honte et sans scrupule n'ont que la haine pour moteur, que la haine pour raison d'être, haine sans objet, car c'est chez eux l'affirmation de soi qui s'exprime ainsi. Αυτά τα άτομα χωρίς ηθική, χωρίς ντροπή, χωρίς ενδιασμούς, έχουν ως μοναδικό κίνητρο το μίσος, ως λόγο υπάρξεως, μίσος χωρίς αντικείμενο, διότι σε αυτούς έτσι εκδηλώνεται η επιβεβαίωση του εαυτού τους. L'économie libérale, contrairement à ce que l'on croit parfois, n'a pas comme unique but le profit. Η φιλελεύθερη οικονομία, αντίθετα με ό,τι πιστεύετε, δεν έχει μοναδικό σκοπό το κέρδος. En témoignent les politiques à courte vue de profit immédiat à tout prix, ce qu'on désigne habituellement du terme de bulle. Αυτό μαρτυρούν οι πολιτικοί που έχουν κοντόφθαλμη οπτική του κέρδους με κάθε τίμημα, αυτού που ονομάζουμε φούσκα οικονομική. Bulle dont l'aboutissement est le plus souvent un krach, une perte apocalyptique de profits, qui sont alors du reste à récupérer dans la poche des citoyens, nous, Μία οικονομική φούσκα της οποίας η κατάληξη συνήθως είναι ένα κράχ, μια απώλεια κέρδους αποκαλυπτικής διάστασης που μετά καλούνται οι πολίτες να πληρώσουν. les politiques des États totalement subordonnés aux orientations des grandes multinationales sont une parfaite illustration de cette nouveauté de la fin du XXe et du début du XXIe siècle. Οι πολιτικοί των κρατών, τελείως υποταγμένοι στους προσανατολισμούς των πολυεθνικών εταιριών, αποτελούν μια τέλεια απόδειξη αυτής της νέας κατάστασης του τέλους του 20ου και αρχών του 21ου αιώνα. Malgré la confiscation des biens des pauvres, ce type d'opération est toujours déficitaire, comme la question des subprimes aux USA, ce qui interroge sur le but de telles opérations. Παρά την κατάσχεση των αγαθών των φτωχών, το στυλ, ο τύπος αυτός των ενεργειών είναι πάντα υφεσιακός. Πράγμα που θέτει το ερώτημα ποια είναι η σκοπιμότητα αυτών των ενεργειών, τέτοιων ενεργειών. Plus qu'une pure orientation de profit, la démarche libérale intègre, par une démonstration de pouvoir absolu, la dimension de l'affirmation de soi chez les oligarques qui n'existe que par la destruction des sociétés. Περισσότερο από ότι ένας απλός προσανατολισμός με γνώμονα το κέρδος, το εγχείρημα αυτό ολοκληρώνεται με μια απόδειξη της απόλυτης εξουσίας. Η διάσταση αυτοεπιβεβαίωσης είναι μια διάσταση αυτοεπιβεβαίωσης των ολιγαρχών που δεν επιβιώνουν παρά μόνο μέσω της καταστροφής των κοινωνιών. Alors qu'Hitler a cru enfler sa misérable notoriété de crétin arriéré en l'étayant sous le prétexte de l'antisémitisme, Schäuble, le petit Hitler Kudjat, a poussé l'Europe à une politique désastreuse sur le plan économique dont le but principal, je continue, est clairement la haine des pauvres, grecs, mais aussi portugais, espagnols, irlandais, islandais, qui n'ont de fonction que de montrer la puissance du libéralisme, même si pour cela il faut le mener à sa ruine. Εκεί που ο Χίτλερ πίστεψε να διωγγώνεται η άθλια δημοτικότητά του σαν ένας καθαρός ηλίθιος καθυστερημένος, δημοτικότητα που στήριζε στο πρόσχημα του μίσους των Εβραίων, ο Σόιμπλε, σαν μικρός Χίτλερ, ανάπηρος, όθησε την Ευρώπη σε μια καταστροφική πολιτική, σε οικονομικό επίπεδο,
της οποίας ο κύριος στόχος είναι σαφώς το μίσος των φτωχών, Ελλήνων, Πορτογάλων, Ισπανών, Ιρλανδών, Ισλανδών, με σκοπό να δείξει τη δύναμη του φιλελευθερισμού και με κίνδυνο να τον οδηγήσει στην καταστροφή. Là, un passage que tu n'as. À propos de ce tout financier, tout calculé, tout évalué, qui prétend gouverner le monde entier aujourd'hui, il ne faut pas oublier de revenir à Freud. Μιλώντας λοιπόν για αυτό την οικονομική απολυτότητα ως προς την μελέτη των φαινομένων και ότι το κάθε τι πρέπει να μετρηθεί, πρέπει να υπολογιστεί, πρέπει να έχει ισοδύναμα και όλα αυτά που ακούγονται, που προβάλλει την δυνατότητα έτσι να κυβερνά ολόκληρο τον κόσμο σήμερα, δεν θα πρέπει να ξεχάσουμε την αναγκαιότητα να επιστρέψουμε στον Φρόιντ. À Freud et à son élaboration du stade anal. Στον Φρόιντ και στην επεξεργασία που έκανε του προκτικού σταδίου. Cette rétention calculée nécessaire à l'affirmation de soi d'un enfant de 2 ans devient aujourd'hui le symptôme névrotique d'adultes immatures qui le font payer au reste de l'humanité. Αυτή η συγκράτηση, γιατί ξέρετε ότι η συγκράτηση είναι το κύριο συστατικό της προκτικής σκέψης. Να συγκρατήσει όπως κρατάει τα κόπρανα το μικρό παιδί, έτσι κρατάει τα χρήματα, έχει μια έννοια συγκράτησης. Αυτή η συγκράτηση που είναι μετρημένη και αναγκαία για την επιβεβαίωση του εαυτού ενός παιδιού 2 ετών, γίνεται σήμερα το νευρωτικό σύμπτωμα των ενηλίκων, των ανώριμων ενηλίκων, που το κάνουν για να πληρώσουν τελικά στη συνέχεια Au reste de l'humanité, aux autres, à nous. και κάνουν έτσι να πληρώνουν οι λαοί αυτά τα δικά τους κέρδη, τη δική τους συγκράτηση των κερδών. Cela tourne souvent au maintien pervers du stade sadique-anal, affirmation de soi régressive et haineuse qu'il faut savoir abandonner pour entrer dans le lien social dit civilisé. Cela tourne souvent au maintien pervers. Αυτό εξελίσσεται συχνά σε μια διαστροφική διατήρηση, θα λέγαμε, του στάδιου του σαδιστικού προκτικού. Affirmation de soi. Που είναι επιβεβαίωση του εαυτού, πιεστική, καταπιεστική και γεμάτη μίσος που θα πρέπει Qu'il faut savoir abandonner. και που θα πρέπει να ξέρει κανείς να εγκαταλείπει για να μπει μέσα σε έναν κοινωνικό δεσμό, τον λεγόμενο πολιτισμένο, τον πολιτισμένο κοινωνικό δεσμό. À noter également que les oligarques, démesurément riches de ce monde, ne peuvent arriver à leur but qu'avec la complicité de la masse des technocrates. Θα πρέπει να σημειώσουμε εδώ ότι οι πλούσιοι, οι ολιγάρχες, που έχουν γίνει αναντίστοιχα πλούσιοι μέσα στον κόσμο, δεν μπορούν να φτάσουν στους στόχους τους παρά μόνο με την συνενοχή, με τη συνενέργεια της μάζας των τεχνοκρατών. Technocrates, collaborateurs au sens de ce qui se passait avec les nazis pendant la guerre, Τεχνοκράτες που συνεργάζονται, όπως ακριβώς ήταν οι συνεργάτες των Ναζί κατά τον πόλεμο. ces technocrates affirment leur médiocrité dans l'élaboration de règlements inutiles et destructeurs. Αυτοί που επεξεργάζονται τους κανονισμούς που είναι άχρηστοι και που καταστρέφουν. Règlements inutiles qu'ils élèvent au rang de loi du soi-disant progrès
pour mieux habiller leur haine du grand autre. Πρόκειται λοιπόν για μια επεξεργασία κανόνων άχρηστων και καταστροφικών που ανάγουν σε ένα επίπεδο νόμου αναγκαίου και που παίρνουν την έννοια του νόμου που θα επιτύχει την πρόοδο για να μπορέσουν έτσι να επενδύσουν, να ντύσουν καλύτερα το μίσος τους προς τον άλλο, με κεφαλαίο α, προς τον κόσμο. Nous, les Français, nous avons la chance d'avoir un président qui dit la vérité. Εμείς οι Γάλλοι έχουμε την τύχη να έχουμε έναν πρόεδρο της Δημοκρατίας που λέει την αλήθεια. Vous vous rappelez peut-être, il y a quelques années, il disait qu'il détestait les riches. Πριν λίγα χρόνια έλεγε σαφέστατα ότι μισούσε τους πλούσιους. Les riches en question, c'était tout simplement ceux qui travaillaient et dont le revenu leur permettait tout juste une vie décente. Ουσιαστικά εννοούσε πλούσιους, τους ανθρώπους που δούλευαν κανονικά, που βγάζαν αρκετά χρήματα για να μπορούν να ζήσουν άνετα. Plus récemment, son ex-compagne nous a révélé qu'il détestait aussi ce qu'il appelle les sans-dents, ceux qui n'ont plus de dents. Πιο πρόσφατα όμως έλεγε με απόλυτη σιγουριά son ex-compagne. Ton ex-compagne, oui. Elle a écrit un livre où elle nous apprend qu'il détestait les sans-dents. Πρόσφατα βγήκε ένα βιβλίο από την πρώην γυναίκα του, η οποία έλεγε ότι μισούσε αυτούς που δεν είχαν δόντια. Δεν μπορούσαν να αγοράσουν φτωχούς δηλαδή. Ça veut dire qu'il a la haine des pauvres qui n'ont pas les moyens de soigner leurs dents. Δηλαδή ότι μισεί αυτούς τους φτωχούς που δεν έχουν χρήματα για να βάλουν δόντια. Ce qui nous fait dire qu'il dit la vérité, c'est qu'il hait tout le monde et qu'au fond, comme les jeunes de banlieue en France, on peut dire qu'il a la haine. Αυτό σημαίνει ότι μισεί όλους, όλο τον κόσμο, όπως ακριβώς οι νέοι που είναι στις φτωχές συνοικίες του Παρισιού, που το μόνο που έχουν είναι ένα ακατάσχετο μίσος. Τίποτα άλλο. De la dimension pulsionnelle au narcissisme, la haine est loin de n'être, comme on le dit souvent, que l'envers de l'amour. Από την ενορμητική διάσταση μέχρι τον ναρκισσισμό, το μίσος απέχει πολύ από το να είναι, όπως συχνά λέγεται, το αντίστροφο της αγάπης. Το μίσος είναι το αντίστροφο της αγάπης. Απέχει πολύ από αυτό. Dès le 7 juillet 1954, dans les écrits techniques, Lacan situe la haine comme indissolublement liée à la relation intersubjective. Ήδη από τις 7 Ιουλίου του 1954, στο πρώτο σεμινάριο τα τεχνικά γραπτά του Φρόιντ, ο Λακάν τοποθετεί το μίσος ως αμετάκλητα συνδεδεμένο με την διυποκειμενική σχέση. Le 17 mars 1971, dans D'un discours qui ne serait pas du semblant, Lacan qualifie la haine de seul sentiment lucide, contrairement à l'amour, ça on rejoint ce que disait Socrate tout à l'heure, à l'amour lié au savoir trompeur qu'on croit avoir de l'être aimé. Το 1971, στο έργο του «Για έναν λόγο που δεν θα ήταν της προσομοίωσης», θα το δείτε στα κείμενα που κυκλοφορούν, της προσποίησης ή του προσποιητού. Εγώ δεν μεταφράζω το σαμπλάν με τη λέξη προσποιητό, γιατί είναι άλλο το προσποιητό και άλλο η προσομοίωση. Σαμπλάν είναι αυτό που φαίνεται. Έτσι. Λοιπόν, στο έργο αυτό, για έναν λόγο που δεν θα ήταν της προσομοίωσης, ο Λακάν χαρακτηρίζει το μίσος ως το μόνο διαυγές συναίσθημα, σε αντίθεση με την αγάπη, η οποία συνδέεται με την παραπλανητική γνώση, όπου πιστεύει κανείς ότι έχει την αγάπη για το αγαπόμενο όν. La haine
n'est aveuglée par aucun savoir. Το μίσος δεν τυφλώνεται από καμία γνώση. Plus encore, elle est antinomique au savoir. Αντίθετα, έρχεται σε αντινομία προς τη γνώση. En tant que de l'autre, elle ne veut rien savoir. Στον βαθμό που από τον άλλο δεν θέλει να ξέρει τίποτα. Elle est en cela calquée sur le schéma fondateur du moi, celui où l'image au miroir est méconnue en tant que telle et haïe en tant que le sujet ne sait rien de son identité à cette image. Ως προς τη γνώση, είναι προσιλωμένη στο σχήμα του εγώ, το ιδρυτικό σχήμα, που διαμορφώνεται το εγώ. Αυτό το σχήμα όπου η κατοπτρική εικόνα παραγνωρίζεται σαν τέτοια και γίνεται μισητή στο βαθμό που το υποκείμενο δεν ξέρει τίποτε από την ταυτότητά του, τη σχέση του με αυτή την εικόνα που βλέπει στον καθρέφτη. Dans le séminaire encore, le 15 mai 73, Lacan désigne la haine comme étant bien ce qui s'approche le plus de l'être qu'il appelle l'ex-sisté. Στο σεμινάριο με τον τίτλο «Ακόμη», το 20ο, θα ξέρετε, τον Μάιο του 1973, ο Λακάν δίνει τον ορισμό του μίσους ως αυτού που προσεγγίζει περισσότερο από όλα αυτό που ονομάζει ύπαρξη. Λέει λοιπόν χαρακτηριστικά, τίποτε δεν συγκεντρώνει περισσότερο μίσος από αυτό που μιλά για την ύπαρξη ως existence, δηλαδή existence, δηλαδή εκτός συστάδας θα λέγαμε, αν αναλύαμε τη λέξη ύπαρξη στα ελληνικά. Η συστάδα της υπάρξεως εκτός αυτής, έτσι ονομάζεται η ύπαρξη στα γαλλικά, existence. Oui. En quelque sorte, le dire sur l'être le décale de son essence même, ce qui est insupportable et déclenche la haine. Κατά κάποιο τρόπο το να μιλάμε για την ύπαρξη, με την έννοια που είπαμε πριν, μας απομακρύνει από την ουσία, την καθ' αυτό ουσία της ύπαρξης. Πράγμα που είναι ανυπόφορο και μισητό. Un peu plus tard, le 26 juin 73, dans le même séminaire, Lacan précise son propos. Λίγο αργότερα στις 26 Ιουνίου του 1973, στο ίδιο αυτό σεμινάριο ο Λακάν κάνει ακόμη πιο καθαρό το λόγο του. Le rapport de l'être à l'être n'est pas ce rapport d'harmonie que depuis toujours nous arrange une tradition où Aristote, qui n'y voit que jouissance suprême, converge avec le christianisme pour lequel c'est béatitude. Η σχέση της μιας ύπαρξης με την άλλη ύπαρξη δεν είναι αυτή η σχέση αρμονίας που ανέκαθεν μας υποβάλλει μια κάποια παράδοση όπου και ο Αριστοτέλης σε αυτή τη σχέση δεν βλέπει παρά μια εξαίσια απόλαυση και συμπίπτει με τον χριστιανισμό, για τον οποίο αυτό το πράγμα είναι μια ευλογία. L'abord de l'être, n'est-ce pas là, dit-il, que réside l'extrême de l'amour et la vraie amour débouche sur la haine. L'abord de l'être. Η προσέγγιση του δεν είναι ακριβώς εκεί που στηρίζεται, δηλαδή την απόλυτη αγάπη, αλλά η αληθινή αγάπη καταλήγει στο μίσος. Nous avons parlé de Cyrano de Bergerac et du Vins de Kassovitz. Μιλήσαμε για τον Σιρανό του Μπερζεράκ, του Ροστάν και του Βίντς. Et le Vins de Kassovitz. Του Κάσοβιτς. Ce que nous montrent ces deux exemples, ce n'est en rien harmonie, du moins dès lors que le savoir fallacieux de l'amour vient à défaillir. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να ψάξουμε πιο μακριά για να διαπιστώσουμε για τα δύο αυτά προηγούμενα παραδείγματα ότι δεν πρόκειται για αρμονία. Τουλάχιστον από εκεί και πέρα η γνώση η κυριαρχική της αγάπης
φτάνει σε αποτυχία, σε μια, θα λέγαμε, διάψευση. Le Vince de Kassovitz a des amis, ou plutôt des complices. Ο Βίντς του Κάσοβιτς έχει φίλους ή ας πούμε καλύτερα συνενόχους. Il est censé partager avec eux l'identité dite des jeunes de banlieue. Εξαναγκάζεται να μοιραστεί μαζί τους την ταυτότητα των λεγόμενων νέων, είναι κατά ομάδες που εισβάλλουν στο κέντρο του Παρισιού, κάνουν καταστροφές και φεύγουν. Σε όσους δεν έχουν υπόψη, λέω αυτό, οι νέοι από τις λαϊκές συνοικίες κατεβαίνουν στο κέντρο και κάνουν διάφορες πραξίες. Malheureusement pour lui, cette illusion qu'ils sont tous des jeunes de banlieue vient à disparaître. Δυστυχώς για αυτόν, αυτή η κίνηση των νεαρών σταματά. Pourquoi? Parce que, par exemple, Hubert est un bon marchand de drogue et Saïd est un conciliateur. Και πώς σταματάνε αυτά? Γιατί ο Χούμπερ είναι ένας καλός έμπορος ναρκωτικών και ο Σαΐντ είναι ένας συμφιλιωτής. Dès qu'il découvre ça, la haine pure et violente éclate dans l'insulte, la menace, la dissension, et Vince met en application avec ses proches la stratégie d'expression haineuse qu'il a répétée dans le miroir. Μόλις ανακαλύπτει αυτό το πράγμα, προηγουμένως, το καθαρό και βίαιο μίσος εκρήγνεται σε βρισιά, σε απειλές, σε σύγχυση και ο Βίντς βάζει σε εφαρμογή μαζί με τους δικούς του μια στρατηγική έκφρασης μίσους, σαν αυτήν που είχε στον καθρέφτη, κοιτάζοντας τον εαυτό του. Cyrano de Bergerac se nourrit de la haine des autres, mais le personnage a été très judicieusement choisi par Edmond Rostand. Ο Σιρανό de Bergerac τρέφεται με το μίσος των άλλων, αλλά το πρόσωπο επιλέχθηκε με ιδιαίτερη προσοχή από τον Edmond Rostand. C'est un personnage mythique qui n'est connu que de façon très partielle, comme on dit Cadet de Gascogne, célèbre soldat du sud-ouest de la France, pauvre et auteur dramatique. Πρόκειται για ένα μυθικό πρόσωπο που είναι γνωστό με αποσπασματικό τρόπο, σαν τον Cadet de Gascogne, δηλαδή οι σπουδαίους στρατιώτες της νοτιοδυτικής Γαλλίας, φτωχός και δραματουργός. En gros, on ne sait rien sur lui, ou presque, et lui-même sait assez peu sur les êtres qui l'entourent, même sur son grand ami Christian. Ουσιαστικά δεν ξέρει τίποτε γι' αυτόν ή γνωρίζει κάτι λίγο από όσους τον περιβάλλουν, ακόμη και για τον φίλο του, τον Χριστιαν. Alors, la haine, un affect, peut-être, mais surtout une identité, une catégorie du moi confrontée au monde des moi de la société humaine. Τελικά, το μίσος είναι ένα συναίσθημα, ίσως, αλλά προπάντων είναι μια ταυτότητα, μια κατηγορία του εγώ, αντιμέτωπου με τον κόσμο των εγώ, των διαφόρων εγώ, της ανθρώπινης κοινωνίας. Je